το γλάσο που έχουμε φτιάξει. Ελάτε να το κόψουμε. Βλέπετε πόσο αφράτο και ταυτόχρονα υγρό είναι. Μαλακό και ζουμερό. Καλημέρα αγαπητοί μου φίλοι και επισκέπτες του καναλιού. Είμαστε στο Melody of Taste with Albina, την παρέα της, και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Σήμερα σας έχω το πιο καλοκαιρινό, ανάλαφρο και πανεύκολο κέικ. Χωρίς αυγά, χωρίς γάλα, χωρίς βούτυρο και γεμάτο με φρέσκα φρούτα εποχής. Είναι νηστίσιμο, είναι vegan και τόσο νόστιμο που δεν θα το πιστεύετε. Και πάμε να σας πω τα υλικά. Φύγαμε. Και ελάτε να δούμε τι θα χρειαστούμε για το κέικ μας. 360 γραμμάρια αλεύρι, 150 ml ηλέλαιο, 180 γραμμάρια ζάχαρη καστανή, 240 ml φρεσκοστημένο χυμό πορτοκάλι, 60 ml νερό, ένα κουτάλι της σούπας baking powder, μισό κουταλάκι του γλυκού σόδα, μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι, ξύσμα από ένα πορτοκάλι, ένα κουταλάκι του γλυκού κανέλα προαιρετικά, βανίλια, και τα φρούτα μας θα χρειαστούμε 2 ώριμα ροδάκινα και 4 ώριμα βερίκοκα. Αυτά είναι τα υλικά μας. Και επειδή η διαδικασία μας θα είναι πάρα πολύ γρήγορη, όπως πάντα σας λέω εγώ, να βάλουμε να προθερμαίνουμε το φούρνο μας στους 180 βαθμούς. Στο μπολ μας προσθέτουμε όλα τα στερεά υλικά. Το αλεύρι το έχω κοσκινήσει, βάζω ένα κουτάλι της σούπας baking powder, μισό κουταλάκι του γλυκού σόδα, μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι για να ισορροπήσουμε τη γεύση, ένα κουταλάκι του γλυκού κανέλα, την οποία αν δεν τη θέλετε μπορείτε να την παραβλέψετε, και ανακατεύουμε όλα τα στερεά υλικά για να φουσκώσει το κέικ μας σωστά. Είναι έτοιμο, το βάζουμε στην άκρη. Σε άλλο δοχείο θα προσθέσουμε όλα τα υγρά μας υλικά. Βάζω μέσα 180 γραμμάρια ζάχαρη καστανή, ρίχνω 240 ml φρεσκοστημένο χυμό πορτοκάλι. Στα νηστίσιμα κέικ είναι σημαντικό να δώσουμε γεύση και άρωμα εσπεριδοειδών, οπότε βάζουμε ξύσμα και από ένα πορτοκάλι. Ρίχνω 150 ml ηλέλαιο, 60 ml νερό και μερικές σταγόνες εκχύλισμα βανίλιας. Ανακατεύουμε όλα μας τα υγρά υλικά. Να ομογενοποιηθούν και προσθέτουμε όλα μας τα υγρά υλικά σιγά σιγά στα στερεά μας υλικά και ανακατεύουμε με μία σπάτουλα. Για να φτιάξουμε έναν χυλό. Ανακατεύουμε απαλά μέχρι να έχουμε έναν ομοιόμορφο χυλό. Χωρίς βόλους. Είναι έτοιμος ο χυλός μας, δείτε πως είναι. Το βάζουμε στην άκρη και πάμε να ετοιμάσουμε τα φρούτα μας.
Είναι απαραίτητο λοιπόν από το ροδάκινό μας να αφαιρέσουμε τη φλούδα. Και πολύ σημαντικό, πρέπει να είναι ώριμα τα φρούτα μας. Όταν είναι ώριμα, η φλούδα τους βγαίνει πάρα πολύ καλά. Καθαρίζω λοιπόν, βλέπετε πως βγαίνει. Το ίδιο μπορείτε να κάνετε και με νεκταρίνια. Στην περίπτωση αν θα κάνετε με νεκταρίνια δεν είναι απαραίτητο να βγάζουμε τη φλούδα. Το ίδιο κάνω και με το δεύτερο. Φυσικά μπορείτε να βάλετε ό,τι φρούτα θέλετε. Ή αυτά τα φρούτα που έχετε στο σπίτι, δηλαδή σίκα, κεράσια, δαμάσκηνα, ακόμα και το σταφύλι χωρίς κουκούτσι. Λοιπόν, κόβουμε, όπως καταλάβατε, σε μικρά κομμάτια, σε μικρούς κύβους, αλλά να μην είναι πάρα πολύ ψηλά γιατί θα λιώσουν. Εμείς θέλουμε να νιώθουμε το φρούτο μέσα. Αφού έχουμε κόψει τα ροδάκινα, τα ραδιάζουμε σε ένα πιάτο και συνεχίζουμε με τα βερίκοκα. Τα βερίκοκα δεν θα τα ξεφλουδίζουμε. Λοιπόν, αρκεί να είναι ώριμα και αρωματικά. Κόβουμε και αυτά σε μικρά κομμάτια. Και συνεχίζω εγώ. Κόψαμε και τα βερίκοκά μας. Έτοιμα και τα φρούτα μας. Και ελάτε να τα βάλουμε όλα μέσα στο χυλό μας. Ανακατεύουμε με απαλές κινήσεις για να πάνε τα φρούτα μας παντού. Βλέπετε πόσο εύκολο είναι. Έτοιμο ο χυλός μας. Δείτε πόσο όμορφος είναι. Και τώρα ελάτε να το ετοιμάσουμε το σκεύος που θα το ψήσουμε. Αυτό εδώ το σκεύος είναι 26 εκατοστά. Αλλά βλέπετε ότι ανοίγει, οπότε ο πυθμένας του είναι λιγάκι πιο μικρός. Εσείς μπορείτε να πάρετε στρογγυλό σκεύος 22 έως και 24 εκατοστά. Αν θα πάρετε μεγαλύτερο, θα σας βγει λιγάκι πιο λεπτό το κέικ. Και βάζω λίγο λαδάκι. Απλώνω το λάδι. Και στο πάτο και στα τυχώματα. Αν θέλετε, αν δεν είστε σίγουροι για το σκεύος σας, μπορείτε πάνω στο λαδάκι να ρίξετε και λίγο αλευράκι. Αραδιάζουμε λοιπόν το μείγμα μας. Έχω καθαρίσει άλλο ένα ροδάκινο και κόβω λεπτές φέτες, τέτοιες, τις οποίες εγώ θα βάλω από πάνω. Αφού τα κόψαμε, πάμε να τα βάλουμε τώρα πάνω στο κέικ μας. Και το βάζουμε με αυτό το τρόπο. Ρίχνουμε πάνω από τα φρουτάκια μας από λίγο καστανή ζάχαρη για να καραμελώσουν καλύτερα.
είναι έτοιμο να μπει στο φούρνο. Βάζουμε στο φούρνο. «45-50 λεπτά μέχρι η οδοντογλυφίδα μας να βγει στεγνή». Καλή μας επιτυχία. Και ελάτε να φτιάξουμε τώρα γλάσο ή πουρέ ροδάκινο. Εδώ έχω 2 καθαρισμένα πολύ ώριμα ροδάκινα, το οποίο θα το κόψουμε σε πολύ μικρά κομματάκια. Αυτό το γλάσο δίνει δροσιά, χρώμα και γλύκα φυσική. Είναι τέλειο και για το παγωτό από πάνω και για το γιαούρτι. Οπότε κόψαμε τα 2 πολύ ώριμα ροδάκινα σε κυβάκια. Το βάζουμε σε ένα μικρό κατσαρολάκι που φτιάχνουμε τις σάλτσες. Προσθέτω 2 κουταλές της σούπας ζάχαρη καστανή, χυμό από μισό πορτοκάλι, βάζουμε και λίγη βανίλια και βάζουμε να το βράσουμε 8-10 λεπτά. Δείτε πόσα υγρά έχουν βγάλει. Βράζουμε μέχρι να μαλακώσουν. Απίστευτο άρωμα. Απίστευτο. Βράζουμε άλλα 5 λεπτά. Λοιπόν, σας δείχνω πώς έγινε. Βλέπετε. Και τώρα το αποσύρουμε λίγο. Και για πιο λίο αποτέλεσμα το χτυπάω λίγο με μπλέντερ. Ωραία. Και το βάζουμε πάλι στη φωτιά για 2-3 λεπτά για να δέσει καλύτερα. Και είναι έτοιμο. Πέρασαν 55 λεπτά. Βγάζουμε. Τσεκάρουμε. Αν είναι στεγνό. Βλέπετε ότι είναι στεγνό. Που σημαίνει ότι μέσα έχει ψηθεί. Αλλά μη σας ξεγελάσει, γιατί αν το τρυπάτε μπορείτε να πιάσετε και το φρούτο και να σας δείξει ότι είναι λίγο υγρό, οπότε πηγαίνετε στα σημεία που είναι λιγάκι πιο στεγνά. Δείτε το αριστούργημα που φτιάξαμε. Κοιτάξτε πόσο και όμορφο είναι και λαχταριστό και πρέπει να περιμένουμε να κρυώσει τώρα. Και τώρα θα βάλουμε από πάνω λίγο το γλάσο που έχουμε φτιάξει. Και φυσικά, ελάτε να το κόψουμε.
Βλέπετε πόσο αφράτο και ταυτόχρονα υγρό είναι. Αλλά έχει ψηθεί και αν δεν θα πεις ότι δεν έχει αυγά και γάλα, κανείς δεν θα καταλάβει ότι είναι εντελώς νηστίσιμο. Δείτε τι μαλακό που είναι και το άρωμα είναι καλοκαίρι. Και με μία μπάλα βανίλια. Μαλακό, φρούτα είναι αρκετά, λίγο υγρό. Η υφή του μου θυμίζει σουφλέ σοκολάτας. Μπορείτε να βάλετε και κακάο μέσα. Μπορείτε να το φτιάξετε και με μήλα το φθινόπωρο. Αν θέλεις λίγο πιο σοκολατένια γεύση, βάλει λίγο κακάο και λίγη μπανάνα μέσα αντί φρούτα εποχής. Δοκιμάστε το και με το αλεύρι ολικής για πιο υγιεινή εκδοχή. Μην το παραψήσετε και χρησιμοποιήστε όρημα φρούτα. Αν σας αρέσει αυτή η συνταγή, μην ξεχάσετε να βάλετε like, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι για περισσότερες ιδέες γεμάτες γεύση και φαντασία. Και πείτε μου στα σχόλια με τι φρούτα θα τα φτιάχνατε εσείς ή αν θα το φτιάξετε, με τι φρούτα το φτιάξατε. Και πάμε λίγο να το αναλύσουμε. Πάλι αριστούργημα φτιάξαμε, το είδατε, καταπληκτικό είναι και οπτικά καταπληκτικό, είναι και γευστικά καλοκαιρινό εντελώς, με μία μπάλα παγωτό θα το απογειώσει, αν και από μόνο το στέκει μια χαρά. Και όσο κρυώνει, γιατί το έβγαλα από μέσα, πολύ ζεστό και αυτό δεν κράτησε τη φόρμα, αλλά όσο κρυώνει θα σας το κόψω, μόλις κρυώσει καλά, θα κόψω το κομμάτι, θα δείτε πώς κρατάει τη φόρμα. Γιατί το λέω αυτό, γιατί το κέικ αυτό δεν έχει αυγά, δεν έχει γαλακτοκομικά για να το συγκρατήσουν, για να του δώσουν μια αλλιώτικη υφή. Τα αυγά που το κάνουν λιγάκι πιο ναι μεν είναι πολύ αφράτο, αλλά του δίνει και κρατάει και τη φόρμα, έτσι. Δεν έχουμε ούτε βούτυρο που θα κρυώσει και πάλι σας λέω θα δώσει τη φόρμα, ούτε αυγά, ούτε γάλα. Έχει μόνο λάδι, έχει αρκετό χυμό πορτοκάλι. Επειδή ακριβώς υπάρχουν πολλές παραλλαγές σε διάφορα φαγητά και διάφορα πιάτα, έτσι, στο συγκεκριμένο κέικ φτιάξαμε ένα κέικ που είναι νηστίσιμο, έτσι, που σημαίνει ότι το νηστίσιμο πάντα ξέρουμε, το νηστίσιμο κέικ μέσα είναι πιο υγρό. Θέλει πολύ παραπάνω ψήσιμο, δηλαδή αν θα ήταν ένα κανονικό κέικ που θα είχε γαλακτοκομικά του, τα αυγά του, το βούτυρο κτλ. Ίδια ποσότητα θα ήθελε μέχρι 40-45 λεπτά ψήσιμο. Δεν θέλει παραπάνω, μετά στεγνώνει. Ενώ αυτό στα 50 λεπτά πρέπει να κοιτάξετε, στα 45-50 λεπτά πρέπει να κοιτάξετε με οδοντογλυφίδα αν έχει ψηθεί. Το πιο πιθανόν δεν θα έχει ψηθεί, θα έχει ψηθεί γύρω-γύρω και μέσα ακόμα θα είναι υγρό. Λοιπόν, επίσης επιβαρύνει αρκετά την υφή για να στεροποιηθεί. Λοιπόν, επιβαρύνει τα φρούτα που έχουν υγρό. Βλέπετε ότι ήταν ζωντανά τα φρούτα. Δηλαδή το μόνο που κάναμε είναι από το ροδάκι να βγάλαμε τη φλούδα. Που σημαίνει ότι όλο το υγρό που έχει μέσα το φρούτο το έχει μέσα. Δηλαδή δεν έχει αποβάλει, ούτε έχουμε βάλει ζάχαρη. Συνήθως αν θα βάλει ζάχαρη αμέσως αρχίζει και δίνει τους χυμούς του. Δεν κάναμε τίποτα από αυτά. Όπως ήταν τα βάλαμε μέσα στο μείγμα, που σημαίνει ότι και αυτό επιβαρύνει και επιβραδύνει το ψήσιμο, έτσι. Και μην περιμένετε το κέικ αυτό
να είναι εντελώς στεγνό όπως έχουμε συνηθίσει με τα κέικ που είναι με αυγά και όλα τα άλλα υλικά. Λοιπόν, θα είναι υγρό και για να κοπεί ωραία το κομμάτι πρέπει να κρυώσει εντελώς. Εμένα ακόμα είναι ζεστό, αλλά όσο κρυώνει, βλέπετε, αρχίζει και βγαίνει το κομμάτι. Όμως, μη φοβηθείτε και τα μαλακά κέικ είναι ωραία. Εμένα μου αρέσουν τα μαλακά, τα στεγνά λίγο τα αποφεύγω εγώ. Τα μαλακά έχουν άλλη υφή, είναι σαν το σουφλέ σοκολάτας, είναι σαν το brownies επίσης. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά αυτά τα κέικ σοκολάτας που είναι από πάνω παίρνουν μια κρούστα και μέσα είναι υγρά και όταν το βγάζεις το κομμάτι και παίρνεις με το πιρούνι και ξεχυλίζει αυτό πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, και αυτό είναι μια συνταγή, μια παραλλαγή ενός κέικ. Τα κέικ υπάρχουν άπειρες συνταγές, που σημαίνει ότι αν ξέρετε εσείς ή οποιοδήποτε εσείς που με βλέπετε, αν ξέρετε μία μορφή κέικ, δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν άλλοι. Δεν υπάρχει άλλη μορφή. Φυσικά και υπάρχει. Άρα, πριν γράψουμε όπως μου έγραψε αυτός ο κύριος, ουσιαστικά με έχει κράξει εν ολίγης, έτσι. Λοιπόν, αλλά του απάντησα, δεν μπορώ εγώ να μην απαντάω. Είναι ο άνθρωπος με παροπίδες, δηλαδή έχει μάθει κάτι, έχει ακούσει μάλλον κάτι, γιατί ο άνθρωπος που ψάχνεται, όταν του λένε μια πληροφορία, τι ψάχνει. Τι ψάχνει, δηλαδή μπορεί να είναι έτσι, αλλά μπορεί να είναι και αλλιώς. Έτσι. Λοιπόν, οπότε, το κέικ αυτό. Να προσέχετε τα φρούτα σας να είναι όρημα, να είναι μαλακά. Ακόμα και φρούτα που είναι δύσκολο πλέον να φαγωθούν έτσι φρέσκα όπως είναι κατάλληλα να μπουν σε αυτό το κέικ. Επίσης είναι κατάλληλα να φτιάξετε αυτό το γλάσο. Δείτε τι ωραίο γλάσο φτιάξαμε. Έτσι, με τι το φτιάξαμε. 2. Δεν περιγράφεται άρωμα. Λοιπόν, είδατε ότι βάλαμε 2 βερίκοκα τα οποία ήταν ζαρωμένα, δηλαδή έχουν φάει τα ψωμιά του που λέμε. Είχα βγάλει τη φλούδα, είχα κόψει μικρά κομματάκια και έβαλα 2 κουταλές της σούπας καστανή ζάχαρη. Τελείωσε. Και λίγη βανίλια. Και λίγο χυμό από μισό πορτοκάλι. Αν δεν θέλετε πορτοκάλι, να βάλετε λίγο λεμόνι, ας πούμε, 1 κουτάλι της σούπας. Εγώ έβαλα πορτοκάλι γιατί μέσα σε αυτό είχαμε πορτοκάλι, έτσι, για να δέσουν οι γεύσεις ωραία. Λοιπόν, και φτιάξαμε μια κουλή και έβαλα μπλέντερ, το πολτοποίησα μέχρι να γίνει λίγο και τελείωσε, είναι έτοιμο. Έβρασα άλλα 2 λεπτά για να πυκνώσει λίγα και τελείωσε. Αυτό τώρα έτσι όπως είναι, μπορείτε να το βάλετε και από πάνω από παγωτό, έτσι. Και εκτός των άλλων, μπορείτε να μην το κάνετε αυτό που έκανα εγώ που το άλεψα από πάνω, έτσι. Να μην το κάνετε καθόλου, να αφήσετε το κέικ έτσι όπως είναι και όταν σερβίρετε κομμάτι από πάνω, να βάλετε λίγο να το περιχύσετε με το γλάσο αυτό ή πουρές βερίκοκο λέω, πουρές ροδάκινο, όπως θέλετε πείτε. Λοιπόν, ποιες άλλες συμβουλές. Το σκεύος αυτό είπαμε ότι ήταν 26 από πάνω, δηλαδή τα τυχώματά του ανοίγουν λιγάκι, δηλαδή στον πάτο είναι 22 εκατοστά και προς το πάνω ανοίγει στα 26. Εσείς μπορείτε να πάρετε από 22 έως και 26 ένα σκεύος, οποιοδήποτε. Πολύ ωραίο είναι και οι τουρτιέρες αυτές με αποσπόμενο πάτο, που είναι πάρα πολύ εύκολο να το βγάλεις από μέσα, αλλά σε αυτή την περίπτωση θα το αλαδώσετε λίγο με λαδάκι και θα το παρασπαλίσετε με λίγο αλεύρι
και θα το βάλετε και θα αφήσετε, όταν θα το βγάλετε, θα το αφήσετε λίγο να κρυώσει, όχι λίγο, να το κρυώσει, μισή ώρα να το αφήσετε και μετά το ανοίγετε και βγαίνει μια χαρά από μόνο του. Λοιπόν, επίσης μπορείτε να το κάνετε το συγκεκριμένο με άλλο τρόπο, δηλαδή αυτή την ανάποδο κέικ που λέμε, έτσι, όπως τα έβαλα εγώ τα φρούτα από πάνω, μπορείτε να το βάλετε στο πάτο με λίγη ζάχαρη, έτσι, και μετά το μείγμα να κάνετε, να βάλετε από πάνω και όταν θα ψηθεί θα το αναποδογυρίσετε και να το σερβίρετε με τα φρούτα από πάνω. Δικό σας είναι σπίτι, κάνετε ό,τι σας αρέσει. Λοιπόν, εγώ θα κόψω μόλις κρυώσει ακόμα, να κόψω πιο ίσιο κομμάτι να σας δείξω ότι κόβεται καλά. Θα έχετε φωτογραφία και σε αυτό εδώ το σημείο, αν σας άρεσε η συνταγή αυτή, παρακαλώ μην ξεχάσετε να βάλετε like, μην ξεχάσετε να γράψετε σχόλιο, μην ξεχάσετε να μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας, να προωθείτε το κανάλι. Εσείς που θα κάνετε την εγγραφή, παρακαλώ πατήστε το καμπανάκι να σας βγαίνουν οι ειδοποιήσεις για τις δραστηριότητες του καναλιού. Λοιπόν, τώρα ό,τι αφορά την ώρα, γράφουμε πήματα. Οι ώρες αλλάζουν, αλλά δεν πιστεύω να σας πειράζει αυτό μέχρι να βρω μία ώρα που είναι η πιο κατάλληλη για το συγκεκριμένο, για το κανάλι μου. Έτσι, μπορεί να είναι εχθές, ας πούμε, το βίντεο το έβαλα στις 7, την Κυριακή θα βάλω βίντεο στις 11.30 το πρωί, για να προλάβετε να διαβάσετε τα υλικά, και αυτό είναι μία ιδέα, δεν ξέρω, γράψτε μου αν σας αρέσει σαν ιδέα, δηλαδή της Κυριακής συνταγή να βγαίνει γύρω στις 11-11.30 maximum, να μπορέσετε να το δείτε, αλλά θα το φορτώνω νωρίτερα και θα έχει από κάτω τα υλικά, έτσι, τη συνταγή. Θα μπορέσετε να πάτε ή να πάρετε συνταγή ή να ετοιμάζετε τα υλικά αυτά που αναγράφω και να το φτιάξετε ταυτόχρονα με το βίντεο. Και αυτό γίνεται, γιατί εξηγώ σχεδόν στο ζωντανό χρόνο, σχεδόν. Λοιπόν, οπότε αυτό το κέικ θα μπορέσετε κάλλιστα να το φτιάξετε. Δηλαδή, αν θα στείλω εγώ, αν θα το δείτε βίντεο στις 11.30 ώρα, επειδή έρχεται η ειδοποίηση για το βίντεο που θα ανέβει πολύ νωρίτερα, έτσι, λοιπόν, να διαβάσετε τη συνταγή που είναι από κάτω, να ετοιμάσετε τα υλικά και σχεδόν ταυτόχρονα με το βίντεο να φτιάξετε αυτό το κέικ και να το έχετε για το απογευματινό σας καφέ. Και αυτό γίνεται. Όλα γίνονται. Καλή διάθεση να υπάρχει. Και επειδή έχουμε καλή διάθεση, είμαστε κορίτσια, είπαμε, για το σπίτι και από σπίτι, όλα τα μπορούμε. Γενικά οι γυναίκες είμαστε ανώτερο φύλο. Λοιπόν, σας φιλώ. Ήμασταν... Κατεβαίνει η Λίζα, σας φιλώ και έρχεται. Ήμασταν στο Melody of Taste του Ιταλμπίνα, με όλη την παρέα, τη Λίζα, έλα. Και σας αποχαιρετάμε μέχρι την άλλη, μέχρι το επόμενο βίντεο. Καλή εβδομάδα, εύχομαι σε όλους και να μου είστε καλά και να προσέχετε. Γεια σας.